Ένταση και επεισόδια στο απόψινό ντέρμπι της Τούμπας μεταξύ ΠΑΟΚ και Ολυμπιακού. Έχουμε συνδεθεί με τη Θεσσαλονίκη και το Σταύρο Ιωαννίδη, αλλά και το Δημοσθένη Καρμύρη. Είδαμε με το σφύριγμα της λήξης Δημοσθένης σκηνές απείρου κάλους. Ναι, ήταν η κατάληξη μιας πολεμικής ατμόσφαιρας μέσα στην οποία διεξήχθη το ντέρμπι της Τούμπας ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Το πολυσυζητημένο αυτό ντέρμπι, καθότι είχαν προηγηθεί όσα είχαν προηγηθεί και ο ΠΑΟΚ φώναζε για τη διαιτησία του Κουκουλάκη την προηγούμενη Τετάρτη. 3 εισαγγελείς, θυμίζω, κατόπιν εκκλήσεως ΠΑΕ Ολυμπιακός ήταν παρόντες σήμερα στο γήπεδο. Επεισόδια που ξεκίνησαν πριν την έναρξη του αγώνα, αλλά στη διάρκεια ενός αγώνα μέσα σε ιδιαιτέρως τεταμένη ατμόσφαιρα. Βλέπουμε τα στιγμιότυπα ακριβώς, Λίδα, από τη λήξη του μάτσου που ένας οπαδός του ΠΑΟΚ έχει μπει στο γήπεδο και κυνηγά τον Νικοπολίδη για να τον χτυπήσει με την επέμβαση του Χαλκιά, του γκολκίπερ του ΠΑΟΚ και των ψυχρεμωτέρων άλλων παικτών του δικεφάλου του Βορρά. Ουσιαστικά ο Νικοπολίδης φυγαδεύτηκε στα αποδυτήρια που έτρεχε αλόφρονα να αποφύγει τον οπαδό του ΠΑΟΚ. Και βεβαίως η ένταση συνεχίζεται από ό,τι υπάρχουν πληροφορίες αυτή την ώρα στα αποδυτήρια του δικεφάλου του Βορρά. Δεν ξέρω μέχρι ποιο σημείο. Αν είμαστε σε απευθείας σύνδεση τώρα. Είμαστε ο Σταύρος Ιωαννίδης. Θα μας πει τι γίνεται και με την αποχώρηση των οπαδών του ΠΑΟΚ. Σταύρο. Καλησπέρα από την Θεσσαλονίκη. Αυτή τη στιγμή οι οπαδοί του ΠΑΟΚ αποχωρούν από το γήπεδο της Τούμπας. Για την ώρα δεν είχαμε κάτι. Η αποχώρηση γίνεται σε ήρεμο κλίμα. Κάποιες κροτίδες μόνο πέφτουν κατά διαστήματα. Και αυτή τη στιγμή όμως δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε κάποιες φωτοβολίδες εκτοξεύονται από άτομα που βγαίνουν από τη θύρα 4. Αν μπορώ να δω καλά, εκτοξεύονται φωτοβολίδες προς τις αστυνομικές δυνάμεις. Ναι, είναι η συνέχεια ουσιαστικά, Σταύρο, αυτό το οποίο ζήσατε εσείς περισσότερο εκεί καλύπτοντας το ρεπορτάζ. Περίπου 2 ώρες πριν από την έναρξη του αγώνα, όταν είχαμε συμπλοκές ανάμεσα σε οπαδούς του ΠΑΟΚ και αστυνομικές δυνάμεις. Και βεβαίως έγινε η ανταλλαγή. Εδώ είναι τα στιγμιότυπα ακριβώς. Περίπου 5 παρατέταρτο με 5, 2 ώρες και κάτι πριν από τη σέντρα του αγώνα. Εδώ λοιπόν είναι οι συμπλοκές μεταξύ ανδρών της αστυνομίας, ειδικών δυνάμεων και οπαδών του ΠΑΟΚ με ρήψεις δακρυγόνων, χημικών από τη μια πλευρά, μολότοφ από την άλλη, και αργότερα υπάρχει και ένα χαρακτηριστικό πλάνο, θα το δούμε και στο ειδικό αθλητικό ένθετο που θα ακολουθήσει, με μια καμένη, πυρπολημένη κλούβα της αστυνομίας. Μάλιστα. Σταύρο Ιωαννίδη, επανερχόμαστε σε σένα και στην ζωντανή εικόνα, ναι, από την Θεσσαλονίκη. Αυτή τη στιγμή έχουμε συγκρούσεις μεταξύ οπαδών και αστυνομικών δυνάμεων. Οι αστυνομικές δυνάμεις με τη χρήση δακρυγόνων προσπαθούν να αποθήσουν ορισμένους θερμόαιμους οπαδούς προς τα στενά, προς την οδό Λαμπράκη. Υπάρχει ρήψη αντικειμένων και χρήση βέβαια χημικών. Είναι οι ίδιες εικόνες που είχαμε και το απόγευμα, όπου για μία περίπου ώρα ο χώρος γύρω από το γήπεδο είχε μετατραπεί κυριολεκτικά σε πεδίο μάχης. Και όλη αυτή η χρήση των χημικών, να συμπληρώσουμε, Σταύρο, ότι είχε μεταφερθεί βέβαια αυτή η ατμόσφαιρα η αποπνικτική και μέσα στο γήπεδο, με αποτέλεσμα να μην μπορούν οι παίκτες του Ολυμπιακού και του ΠΑΟΚ να βγουν για προθέρμανση. Και ο Ολυμπιακός είχε απειλήσει ότι θα πάρει την αποστολή της ομάδας και θα αποχωρήσει πριν τη σέντρα του αγώνα. Κάτι που δεν έγινε τελικά. Το παιχνίδι άρχισε και είναι ευτυχές το γεγονός που έχουμε καταντήσει ότι ολοκληρώθηκε το μάτς. Ναι. Ύστερα από 5, 6, 7 διακοπές, δεν θυμάμαι, χάσα το μέτρημα. Βέβαια, οι οδομαχίες και ο Πετροπόλεμος βλέπουμε ότι συνεχίζονται αυτήν την ώρα έξω από το γήπεδο της Τούμπας. Είναι χαρακτηριστικά τα πλάνα, βέβαια. Είναι χαρακτηριστικά. Ακριβώς υπάρχουν κάποιοι νεαροί οι οποίοι κινούνται προς την οδό Λαμπράκη. Εδώ παίζουν από το γήπεδο και τώρα πάλι. Πετροπόλεμος με την αστυνομία. Βλέπουμε κάποια άτομα να συγκροτούν ομάδες και να κατευθύνονται προς τις δημιουργίες των ΜΑΤ, οι οποίες και απαντούν. Γίνεται πάλι χρήση δακρυγόνων. Προσπαθούν να διώξουν τους νεαρούς από το χώρο του πάρκινγκ που έχουν συγκεντρωθεί. Ακούτε κι εσείς τις κροτίδες. Η αστυνομία χρησιμοποιεί χειρομοβίδες κρότου λάμψης, χρησιμοποιεί δακρυγόνα. Οι νεαροί απαντούν πετώντας μπουκάλια και πέτρες. Είναι το ίδιο κλίμα, είναι το πολεμικό κλίμα που είχαμε το απόγευμα. Σταύρο, το σημείο που γίνονται τώρα μένονται συμπλοκές, τις οποίες βλέπουμε και φαίνεται να απομακρύνονται οι οπαδοί αυτοί από τις κινήσεις των αστυνομικών δυνάμεων προς την κατεύθυνσή τους. Είναι κοντά στο χώρο όπου προσπαθούσαν προφανώς, ρωτώ, οι οπαδοί του ΠΑΟΚ να προσεγγίσουν το χώρο της εξόδου των αποδυτηρίων για να πάνε στην αποστολή του Ολυμπιακού ή προς το διαιτητή. Είναι από άλλη κατεύθυνση. Είναι μπροστά από την είσοδο των επισήμων και από την είσοδο βέβαια που μπαίνουν οι αποστολές των ομάδων. Είναι το ίδιο σημείο όπου το απόγευμα είχαμε τις συμπλοκές. Είναι προφανές.
Βέβαια, σε εκείνο το σημείο που βλέπουμε να εκτελήσονται όλα αυτά τα επεισόδια, δεν υπάρχουν μόνο οι οπαδοί που θέλουν να τα δημιουργήσουν και που συμμετέχουν σε αυτά. Υπάρχει και χιλιάδες κόσμου που βρέθηκε στο γήπεδο για να παρακολουθήσει έναν αγώνα, ένα μεγάλο ντέρμπι, και που αυτή τη στιγμή είναι σαν πολιορκημένοι αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί τριγύρω Λίδα μου, που είναι μια πυκνοκατοικημένη περιοχή της Τούμπας, που όλοι αυτοί οι οποίοι κατοικούν, οι άνθρωποι εκεί, έχουν παρκαρισμένα τα αυτοκίνητά τους, είναι οι περιουσίες τους, περίπτερα, μικροκαταστήματα ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι δεν είναι? Βρίσκονται το απόγευμα, έτσι... στο μέσο της Λέλαπος. Βεβαίως, όπως και το απόγευμα, έτσι και τώρα βλέπουμε και γονείς με παιδιά να είναι μέσα στις συμπλοκές. Μάλιστα είχαμε και τραυματισμούς το απόγευμα. Βλέπουμε και καπνούς, βόμβες Μολότοφ προφανώς έχουν εκτοξεύσει οι νεαροί Σταύρο. Το είδαμε νωρίτερα πριν από λίγα δευτερόλεπτα στην εικόνα μας. Είναι βόμβες Μολότοφ, είναι φωτοβολίδες, βεγγαλικά. Ό,τι είχαν μαζί τους οι νεαροί τα εκτοξεύουν προς την κατεύθυνση που βρίσκονται οι αστυνομικές δυνάμεις. Έγινε για άλλη μια φορά χρήση δακρυγόνων. Να ακούμε και από τα στενά κρότους, από τα δακρυγόνα και από τις κροτίδες. Είναι πολεμικό το κλίμα για άλλη μια φορά έξω από το γήπεδο της Τούμπας. Υπάρχουν μικρά παιδιά, υπάρχουν οικογένειες οι οποίοι βρίσκονται μέσα στο σύννεφο του καπνού που αυτή τη στιγμή φτάνει και σε εμάς. Εδώ στις οθόνες μας είναι αριστερά, όπως είδαμε, οι αστυνομικές δυνάμεις, και δεξιά, εκεί στο βάθος, είναι οι οπαδοί, οι οποίοι εδώ ρίχνουν, φαίνονται οι καπνοί, ρίχνουν τις βόμβες αυτές, Μολότοφ, και όλα αυτά σε έναν αγώνα Δημοσθένη όπου έχουμε φιλάθλους μόνο της μιας ομάδας. Για σκέψου, ακριβώς, για σκέψου. Ναι. Γι' αυτό είπα ότι είναι ευτυχές το γεγονός ότι τουλάχιστον τελείωσε το μάτς, παρότι είχε 7 διακοπές, 2 κόκκινες κάρτες. Όταν πήγαιναν οι παίκτες του Ολυμπιακού να χτυπήσουν κόρνερ, αυτό δεν ήταν εύκολα εφικτό. Δείτε τους καπνούς και πάλι τώρα και τις. Πάλι κάτι έχει πάρει φωτιά, ίσως και από την κροτίδα, από τη φωτοβολίδα που πέταξαν οι οπαδοί του ΠΑΟΚ. Βλέπουμε να παραμένουν σε θέσεις. Ναι, Σταύρο. Ακριβώς, υπάρχουν ομάδες νεαρών που θέλουν να προσεγγίσουν την είσοδο του γηπέδου, να περιμένουν την αποστολή του Ολυμπιακού, ενδεχομένως να βγει από το γήπεδο. Ωστόσο, έχουν συγκεντρωθεί εδώ όλες οι δημιουργίες της αστυνομίας που βρίσκονταν στον χώρο, δημιουργούν μπλόκα, προσπαθούν να αποκλείσουν όλους τους δρόμους που οδηγούν σε αυτή την είσοδο και να απομακρύνουν βέβαια τους νεαρούς. Παρακολουθούμε λοιπόν τις εξελίξεις. Έχουμε τη ζωντανή σύνδεση με τη Θεσσαλονίκη.